Μες στη μέση. Όχι ήλιο. Ψηλά. Όχι ήλιο. Α, το μεγάλο. Με 2 ευρώ έκαμε 2 ευρώ. Βου. Κακά. Έκαμες βου, ξέκαμες βάρκα. Κακά. Βάρκα. Που έχει ο παππούς μες στη θάλασσα. Όχι βου μόνο. Μόνο βου. Βακίκι. Βακίκι. Έπαιρνε. Τι έκανε. Έπαιρνε. Πού είναι το. Έπαιρνε άλλο. Πού είναι το σκυλάκι το καφέ. Έπεσε. Έπεσε κάτω. Ναι. Βάρ' το πάνω, είναι κρίμα το σκυλάκι. Κοιμά. Ναι, να το βάλεις πάνω, το πάρω βόλτα με το βου. Βου. Ναι. Μίγα. Έχει μύγα. Ναι. Πού είναι τη μύγα. Δεν έχει μύγα. Εδώ. Ναι, τώρα να την έβρουμε. Παπουέλα. Πού να πάμε. Μίγα. Έχει μύγα. Ναι. Πού είναι τη. Εδώ. Να τη σκοτώσουμε. Ναι. Εντάξει.